Κάντε σαν να μην είμαστε εδώ. Προσπαθώ, αλλά μιλάτε συνέχεια. Πού μπορεί να πήγε ο Πάνος? Σε ρώτησε κάτι. Μου είπε να κάνω σαν να μην είναι εδώ. Μερικές φορές που λες ούτε τη μάνα δεν μπορώ να ανεχτώ. Κάτσε ρε μα δεν βλέπω. Μερικές στιγμές που λες είναι απ' αυτές που δεν αντέχω να ακούω αυτό. Γιατί μερικές φορές μου και σου φίλες προμοτάρουνε το ρατσισμό. Αμάν! Έλα εδώ εσύ, κάνε καμιά δουλειά να βοηθήσεις. Τι θα κάνετε? Καλά, κλείς την πόρτα τουλάχιστον. Εμπρός πάνω. Ανησυχώ. Πρέπει να βοηθήσετε να τον βρούμε. Πήγαινε βρες το πάνω. Δεν είναι εύκολο πράγμα να χάνεις ένα παιδί. Θα γυρίσει, το ξέρω. Αλλά πού είναι? Athens Black Panthers. Athens Black Panthers. Τι τον φέρατε αυτόν εδώ? Μας βοηθάει να βρούμε την κοπέλα. Θέμα έχει η ταινία. Έξω από εδώ! Να μας βάλετε στις ειδήσεις τώρα! Πότε θα τελειώσει αυτό να το στείλετε στις ειδήσεις?